Την Κυριακή στις 18 Μαρτίου για εμάς, για το ΠΑΣΟΚ, διοργανώνεται μια γιορτή δημοκρατίας και συμμετοχής. Η εκλογή του νέου Προέδρου του ΠΑΣΟΚ από τη βάση, από τα μέλη και τους φίλους, είναι μια πολύ ωραία και χρήσιμη ευκαιρία για την συσπήρωση, την οργανωτική κινητοποίηση, την ενεργοποίηση των αντανακλαστικών της παράταξης με την πιο πλατιά έννοια του όρου. Στην πραγματικότητα η διαδικασία αυτή είναι μια μεγάλη θερμή πρόσκληση προς τα μέλη, τους φίλους μας, τους πολίτες που ψήφισαν όχι μόνο το 2009 αλλά οποιαδήποτε στιγμή στην δική τους προσωπική ιστορία ΠΑΣΟΚ, να έρθουν, να ξανασφίξουμε τα χέρια μας, να ενώσουμε την πορεία μας για το καλό του τόπου. Όχι μόνον για την εκλογική επιτυχία της παράταξης, όχι μόνον για να δείξουμε το εύρος και το δυναμισμό της, για να δείξουμε ότι το ΠΑΣΟΚ υπάρχει χάριν του λαού και του έθνους, αλλά για να στηρίξουμε την ίδια την πατρίδα μας. Άρα η διαδικασία της Κυριακής είναι ένα προσκλητήριο σε όλες τις δυνάμεις της κεντροαριστεράς, σε όλες τις δυνάμεις της μεγάλης δημοκρατικής προοδευτικής παράταξης, στο ΠΑΣΟΚ των αγώνων, στο ΠΑΣΟΚ όλων των γενεών, στο ΠΑΣΟΚ της αλληλεγγύης, στο ΠΑΣΟΚ του μέλλοντός μας. Στην πραγματικότητα βέβαια η υπόσκληση αυτή ξεπερνά τα όρια του ΠΑΣΟΚ, γιατί θέλουμε να επικοινωνήσουμε με όλους τους προοδευτικούς πολίτες, με όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες που βιώνουν την κρίση, περνούν πολύ άσχημα, έχουν παράπονα, αγανακτούν πάρα πολύ συχνά, διαμαρτύρονται, απελπίζονται, αλλά ξέρουν στο βάθος του μυαλού και της ψυχής τους ότι μόνο μέσα από την πολιτική διαδικασία, μόνο μέσα από τους δημοκρατικούς θεσμούς, μόνο μέσα από την ενεργό άσκηση του εκλογικού δικαιώματος μπορούμε να βρούμε τη λύση στο μεγάλο εθνικό μας πρόβλημα, γιατί βιώνουμε το ελληνικό ζήτημα, το εθνικό μας ζήτημα. Είναι μια ευκαιρία η επόμενη Κυριακή να αρχίσουμε, δεν λέω ότι είναι η καθοριστική μέρα, είναι μια ευκαιρία να αρχίσουμε την πορεία μας προς το λαό, την κοινωνία, το εκλογικό σώμα εν ώψη των εκλογών που δεν θα αργήσουν. Έχουμε μπροστά μας ένα σχετικά μικρό χρονικό διάστημα λίγων εβδομάδων, 6-7 εβδομάδων. Είναι μια ευκαιρία να καταγράψουμε την Κυριακή την ενότητά μας, να δείξουμε την πρόθεσή μας για ριζική ανανέωση, να δείξουμε την υπευθυνότητά μας, γιατί για μας το ΠΑΣΟΚ θα είναι πάντα, όπως είπα και την Κυριακή στην Εθνική Συνδιάσκεψη, λαϊκό, πατριωτικό, ριζοσπαστικό, αλλά αυτό δεν αρκεί. Πρέπει να ξαναγίνει και να είναι ένα ΠΑΣΟΚ αξιόπιστο, ένα ΠΑΣΟΚ αξιοκρατικό, ένα ΠΑΣΟΚ άξιο της ιστορίας του, αλλά ακόμη περισσότερο άξιο του ρόλου του, του θεσμικού του ρόλου μέσα στο ελληνικό πολιτικό σύστημα, στο δημοκρατικό μας πολίτευμα, στην κοινωνία.
Όλο τρώει και τρώει και τρώει και φαρδένει. Κατήλτησε ως σαν τον υποπόταμο.